Πριν λίγες ώρες στο επεισόδιο του Big Brother, μεταξύ άλλων, παρακολουθήσαμε και το πετσόκομμα από την παραγωγή στην ζωή. Δικαστήριο, η παραγωγή βροντοφωνάζει το ex και οι τηλεθεατές που εκφράστηκαν πολύ έντονα για την παίκτρια του Big Brother πριν από λίγες ώρες, ειδικά με τα tweets τους. Οι κλίκες έχουν ήδη δημιουργηθεί στο σπίτι του Big Brother και όπως ήταν φυσικό, οι στρατηγικές για το ποιος θα βγει στον τάκο και ποιος όχι έχουν ήδη ξεκινήσει, διαβάζω στο znews.gr. Η Ζωή, η Φένια και η Νάνση αναστάτωσαν το σπίτι αφού παραβίασαν τον κανόνα που έλεγε ρητά ότι δεν πρέπει να συζητούν και να συνεννοούνται και να λένε ποιον θα υποδείξουν ως υποψήφιο προς αποχώρηση. Η Αργυρό από την πλευρά της τα έχωσε και με το παραπάνω στη Ζωή, με την παραγωγή να έχει βγάλει στη φόρα όσα έγιναν, αλλά εκείνη να το αρνείται. Το ex που την έχει βάλει στο στόχαστρο, οι τηλεθεατές δηλαδή που εκφράζονται στο ex, την πέρασαν από κόσκινο, αφού προσπαθεί να δημιουργεί συνεχώς ίντριγες και αντιπαραθέσεις σύμφωνα με τη γνώμη τους, τις οποίες και φυσικά δεν παραδέχεται. Και το πετσόκομμα για το οποίο σου μίλησα και θα δεις και τα tweets να μιλάνε γι' αυτό τώρα, είναι το ότι η Ζωή έλεγε χθες στο επεισόδιο «Μα εγώ δεν είπα ποτέ» και ο Big Brother έβαζε σε επανάληψη το απόσπασμα, που έδειχνε ότι έλεγε «Εγώ θα ψηφίσω αυτή, ψήφισε την και εσύ» κλπ. Και μετά ξανά έλεγε «Μα εγώ δεν είπα πότε σε κάναν τι να ψηφίσει» και ξανά έδειχνε ο Big Brother χθες. Αυτό γινόταν για αρκετά λεπτά, μέσω μοντάζ στην ουσία, η απάντηση σε όσα έλεγε η Ζωή. Θέλω όμως τη δική σου γνώμη, τη δική σου άποψη. Έχεις πολλά ακόμα σχόλια να δεις στην οθόνη σου. Είναι από το znews.gr, είναι σχόλια από το znews.gr. Επέλεξε να δημοσιεύσει. Εκεί τα εντόπισα και τα μοιράζομαι μαζί σου. Αν θέλεις να δεις αποσπάσματα από χθες, μπορείς να μπεις σε πάρα πολλά sites που αναπαράγουν το Big Brother, από το πρώτο θέμα μέχρι το dailybuzz.gr. Είναι παντού. Μείνε στο κανάλι μου για περισσότερα που έρχονται σε λίγο και θέλω πολλά να συζητήσουμε. Και αν έχεις δει κάτι στο live streaming που δεν το ξέρουμε, οι υπόλοιποι τηλεθεατές που βλέπουμε μόνο τα επεισόδια και δυστυχώς ακόμα δεν έχω προλάβει να δω live streaming, θέλω να το λες στα σχόλια και φυσικά αν θεωρείς ότι αξίζει να γίνει βίντεο να μου το λες και ξέρεις πιο αναλυτικά για να το κάνω βίντεο και να το μαθαίνουν και οι υπόλοιποι. Μείνε στο κανάλι μου για περισσότερα που έρχονται σε λίγα λεπτά και ελπίζω στα επόμενα βίντεο να μην κάνω σαρδάμ. Εδώ θα είμαστε να το παρακολουθήσουμε.